Γεια σας guys, Κώστας Mag εδώ και σήμερα θα σας δείξω πώς θα κάνω ένα μικρό βίντεο για να σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε ένα σπίτι με μόνο μερικά commands. Ας αρχίσουμε. Πρώτο command. Ωραία, για να δούμε, δούλεψε για ένα σπίτι. Ναι, ένα σπίτι. Για να δούμε εδώ, μέσα, έξω, ταβάνι. Όλα μέσα, δεν το πιστεύω. Να, δούλεψε το command. Εδώ, class, ωραίο. Πω ρε φίλε, πάμε να συνεχίσουμε, να γράφουμε άλλο ένα command. Πάμε. Για να δούμε αυτό το command, έπιασε. Καλά, εντάξει, οκ. Αυτά τα command είναι τρομερά όμως. Εδώ νερά, φράκτες, ό,τι θες έχει. Είμαι μέσα καμιά αλλαγή. Τι κάναμε εδώ, ψήνονται κιόλας. Καλά, εντάξει. Πάμε και για το τελευταίο command. Τρομερό το σπίτι, οκ. Εντάξει, τρομερό, μόνο αυτό λέω. Πάμε και το τελευταίο command. Για να δούμε το command, ελπίζω να λειτουργήσει. Λειτουργήσε. Δεν νομίζω, παιδιά. Μια σκάλα. Καλό αυτό. Μια σκάλα. Chest. Πού είχαμε. Enchanting εδώ. Ό,τι θες φίλε, ό,τι θες για αυτό το σπίτι. Καλά, τρομερά τα commands. Τρομερά όμως. Μέσα εδώ τέλεια. Για να δούμε άλλη μια μέσα. Ψήνονται ακόμα. Τέλεια. Αυτό ήταν πώς μπορεί να φτιάξει το σπίτι σου με μερικά commands. Γεια σας.